Πάμε να δούμε τις συμμετοχές για την 8η κούρσα, όπου είναι το νούμερο 1 Refulgence με τον Γιάννη Λαζαρίδη, 60 κιλά σειρά εκκίνησης 6. 2. Miss Agif με τον Παναγιώτη Κεράτσα, 57 κιλά σειρά εκκίνησης 4. 3. Sunset Dazzle με τον Γιάννη Ψαραδάκη, 55 κιλά σειρά εκκίνησης 7. 4. Matilda's Blow, Παναγιώτης Δημητσάνης, 54 κιλά σειρά εκκίνησης 1. 5. Αντίκλια με τον Χρήστο Παπανιώτη, 53 κιλά σειρά εκκίνησης 3. 6. Σπάρτη με τον Μάριο Κουμπαράκο, 54 κιλά σειρά εκκίνησης 5. 7. Fleeting Francesca με τον Μάριο Χρυστοφή, 53 κιλά σειρά εκκίνησης 2. Και 8. Fabulous Darling με τον Βαγγέλη Κρητικό, 50 κιλά σειρά εκκίνησης 8. Βλέπουμε ένα ανάλογα, πολύ σημαντικό. Και για τον τρόπο που γαλοπάρουν και την ευδιαθεσία που δείχνουν. Άλλωστε και η τελευταία εικόνα πριν κατευθυνθούν προς τον χώρο που βρίσκεται η αφετηρία για να έχουμε την εκκίνηση. Με το συνδυασμό 3-6-1-7 να αποδίδει 337 και να είναι φαβορή στο τετραπλό. Τετραπλό που ξεπερνάει τις 13.000. Πολύ μεγάλο παιχνίδι. Ακολουθεί το 7-3-4-1-368 και 7-3-1-4-374. Εδώ 25 ευρώ για τον υποκόμο της Αντίκλειας που την παρουσίασε στην καλύτερη κατάσταση. Επιβραβεύεται με 25 ευρώ ο υποκόμος του νούμερο 5 Αντίκλεια. Ενώ, από ό,τι βλέπουμε, έχει πέφτει ο Ψαραδάκης από την Sunset Dazzle. Και όλοι οι επιπλέον βρίσκονται πολύ κοντά στην αφετηρία. Είναι χαρακτηριστικό ότι από τους 10 ύπους, το 5 με 19 και το 6 με 16 ευρώ στον Γκανιάν, είναι ύπη με το μεγαλύτερο Γκανιάν και οι υπόλοιποι κάτω από το 10 ευρώ και οριακά το νούμερο 3 στα 10 και 40, που λογικά θα πέσει, και το λέω λογικά γιατί στα άλλα δυστυχήματος είναι από τους ύπους που στοιχηματίζονται ιδιαίτερα. Πάντως αυτή τη στιγμή στο τετραπλό το 7-3-1-4 είναι ο πρώτος συνδυασμός, 328, 7-3-4-1-332 όπως και το 3-7-1-4 σε ένα παιχνίδι στο τετραπλό που πλησιάζει πλέον τις 15.000. Βλέπουμε εικόνες από το start. Εδώ η Refulgence με 5.50 στον Γκανιάν της. 1-3-4 το 3 από 18, 1-2-4-20 και 1-2-3-21 όπως και το 1-4-7. 7-4-1 το τρικάς και 7-3-1 από 2 ακριβώς το ίδιο. 61 και μισό. Ανεβαίνει ο Ψαραδάκης στην Sunset Dazzle. Βλέπουμε και τις υπόλοιπες φοράδες εκεί που κάνουν τις τελευταίες βόλτες πριν τις καλέσει ο αφέτης. Και καλή πρώτη την Sunset Dazzle. Με τον Γιάννη Ψαραδάκη παίρνει θέση το νούμερο 7 start. Fabulous Darling με τον Βαγγέλη Κρητικό θα οδηγηθεί στο 8 start. Τέσσερα, Matilda's Law με τον Παναγιώτη Μητσάνη στο 1. Κλείνει η πόρτα για το νούμερο 4, Matilda's Law. Ενώ η Σπάρτη είναι από την μπροστινή πλευρά του μηχανήματος εκκίνησης με το πλακέτο. Πλησιάζει η Refulgence με τον Γιάννη Λαζαρίδη και τοποθετείται στο 6. Σειρά για τη Miss Agif με τον Παναγιώτη Κεράτσα που πηγαίνει στο 4 start.
Fleeting Francesca με τον Μάριο Χριστοφή στο 2. Αντίκλια με τον Χρήστο Μπαμπανιώτη κατευθύνεται για το 3 start. Προσπάθεια από τους βοηθούς να τοποθετήσουν την αντίκλεια στο start. Μεγάλη προσπάθεια. Οπ, φασαρία στο 2 start για την Fleeting Francesca, ευτυχώς ηρεμή. Πήρε θέση και η Αντίκλια. Απομένει η Σπάρτη, η οποία βρίσκεται στην μπροστινή πλευρά του μηχανήματος εκκίνησης. Εδώ, με κουκούλα και πλακέτο, η νευρική Σπάρτη. Οι υπόλοιπες 7 είναι στην αφετηρία και αναμένουμε τη Σπάρτη. Προσπάθεια από τους βοηθούς να τοποθετήσουν τη Σπάρτη στο start νούμερο 5. Καταφέρνουν. Θα κλείσει και η πόρτα για τη Σπάρτη. Και οι 8 στις αταγές του Αφέτη έφυγαν για την τελευταία αποδομία του σημερινού προγράμματος. Πετάγεται το νούμερο 7, Φλίνι Φραζέσκα, από μέσα για να οδηγήσει. Έρχεται εξωτερικά και η Σπάρτη, ενώ πιο έξω είναι και η Sunset Dazzle. Νούμερο 7, Φλίνι Φραζέσκα, τελικά οδηγεί την υποδομία. Έχει κοντά της τη Σπάρτη, στο κάγκελο η Ματίλντα Σλό. Δίπλα της η Αντίκλια, ενώ εξωτερικά τρέχει η Sunset Dazzle. Πιο πίσω είναι το νούμερο 2, Miss Agif, και στο κάγκελο το νούμερο 4, Ματίλντα Σλό. Οδηγεί την υποδομία Φλίνι Φραζέσκα, εξωτερικά η Σπάρτη, από μέσα Ματίλντα Σλό, εξωτερικά η Sunset Dazzle το νούμερο 3, ενώ κοντά είναι πάντοτε και η Αντίκλια, αλλά στο start έχει μείνει το νούμερο 8, Fabulous Darling, και δεν οδηγεί τον όμιλο, και δεν ακολουθεί τον όμιλο. Με την Φλίνι Φραζέσκα να οδηγεί, ακολουθείται από τη Σπάρτη, προσπαθεί από μέσα να βελτιωθεί Ματίλντα Σλό και εξωτερικά Miss Agif, αλλά και η Sunset Dazzle. Η Φλίτη Φραντζέσκα έχει μια υπεροχή δύο μικρών και προσπαθεί να κρατηθεί στην πρωτοπορία, ενώ ακολουθεί η Σπάρτη και η Ματίλντα Σλό από μέσα. Φλίτη Φραντζέσκα προσπαθεί και δείχνει ότι έχει μια υπεροχή τριών μικρών, ακολουθείται από την Σπάρτη, η οποία κάνει την τελική επίθεση. Φλίτη Φραντζέσκα όμως δείχνει αρκετά δυνατή, καθώς έχει μια υπεροχή τριών μικρών από την Σπάρτη που την καταδιώκει. Φλίτη Φραντζέσκα θα πάρει την νίκη, Σπάρτη στη συνέχεια Ματίλντα Σλό και μάχη τέταρτη θέση που θα την πάρει η Miss Agif. Κεφάλι και τέρμα λοιπόν για την Fleeting Francesca. Η Fabulous Darling δεν ακολούθησε τον όμιλο, έμεινε στα κουτιά. Εδώ, Μάριος Χριστοφής με την Fleeting Francesca θα κάνει κεφάλι και τέρμα. Η Σπάρτη που ακολούθησε σε επίκαιρη θέση ήταν η μόνη που προσπάθησε να καταδιώξει την επικεφαλής και νικήτρια στη συνέχεια Fleeting Francesca. Και έχουμε το forecast 7-6. Για την τρίτη θέση θα ακολουθήσει η Ματίλντα Σλό, το 4, και 4-5 μήκη πιο πίσω. Θα πέσουν μαζί, αλλά ένα κλικ μπροστά η Miss Agif για την τέταρτη θέση, με το αποτέλεσμα 7-6-4-2. Εδώ ο Μάριος με την Fleeting Francesca, που πήρε από την αρχή το κεφάλι, οδήγησε. Λέει τη Φραντζέσκα που ήταν και ο ύπος που πεζόταν ως πρώτο άλογο, ιδιαίτερα στο παιχνίδι του τραπλού, αλλά και στο τρικάστ. Την προτίμησε πολύ, θα λέγαμε, ο κόσμος, ιδιαίτερα τα τελευταία λεπτά. Ένα τρικάστ που ξεπέρασε τις 21.000, πολύ ψηλά πήγε. Συγγνώμη, το τετραπλό ξεπέρασε 21.000. Και εδώ βλέπουμε πάλι
ένα replay για την 8η υποδομία με την Φλίτη Φραντζέσκα που οδήγησε και δεν άφησε περιθώριο αντίδραση στους αντιπάλους της. Εδώ αυτή η διάταξη είναι και η άφηξη, τελική άφηξη με 7-6-4. Εκεί απλώς θα βελτιώσει η Μισαγίφκη που θα τερματίσει μπροστά από την Σάσε Ντάζλ. Εδώ μπαίνει με υπεροχή η Φλίτινγκ Φραντζέσκα στην ευθεία. Θα κρατήσει σταθερό βήμα μέχρι τέλους. Σπάρτη επιβεβαιώνει την καλή της φόρμα και θα διακριθεί στη δεύτερη θέση. Ματίλντα Σλό που αρκετό καιρό αποδίδει με σταθερότητα και αυτή για μια ακόμη φορά θα φανεί αξιόμαχη. Και η Μίσα Γιφ που ερχόταν από νίκη και παρά την μεγαλύτερη ισχυρότητα του ομίλου τώρα πραγματοποιεί και πάλι καλή εμφάνιση, τερματίζει τέταρτη. Και ένα ακόμη replay για την τελευταία υποδρομία της σημερινής ημέρας. Μια κούρσα που με εξαίρεση το 5 που απέδιδε 19 και μισό στον Κανιάν, όλες οι υπόλοιπες είχαν κάτω από τα 8. Μάλλον 8 και 30 είχε το νούμερο 8, Φάμπιλου Ντάρλι, η οποία διστρόπισε την εκκίνηση. Εδώ τελική ευθεία. Και η άνετη νίκη της Φλίτινγκ Φραντζέσκα. Όπως άνετα θα πάρει και τη δεύτερη θέση η Σπάρτη μπροστά από την Ματίλντα Σλό. Εδώ ο Μάριος χαρούμενος, όπως χαρούμενος και ο Λευτέρης Ιατούνης που κρατάει την Φλίτινγκ Φραντζέσκα. Άλλωστε ο προπονητής Ηλίας Ιατούνης κάνει το σύνδετο να κάνουμε Φλίτινγκ Φραντζέσκα. Και εδώ ο κύκλος νικήτριας ασφαλώς και πολύ χαρούμενος για τη νίκη της Φοράδας. Της τετραετής Φλίτινγκ Φραντζέσκα. Αλλά πάμε στο Γιάννη τον Τζέτσο να δούμε ποιους έχει δίπλα του καλεσμένους. Λοιπόν, έχω δίπλα μου τον Νίκο τον Σκλαβούνο, ιδιοκτήτης της Φοράδας, της Φλίτινγκ Φραντζέσκα, όσο και της Μισαγίφ. Νίκο. Και στον κύριο Παχιδάκη, βέβαια. Ναι, επειδή τρέχει με τα χρώματά σου. Ναι, μαζί είναι τα χρώματά. Εντάξει. Λοιπόν, πες μας για τη Φοράδα. Τι να πω, είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Βασικά, ευχαριστούμε τον Σταύλο, τον Ηλία, ο οποίος είναι συμμαθητής μας από το Δημοτικό. Όσον αφορά τη Σαγίφ, έχουμε τραβήξει πάρα πολλά. Το λατρεύουμε αυτό το ζώο, όπως και τη Φραντζέσκα. Αφιερώνω την νίκη στους φίλους μου. Πού? Στην οικογένειά μου, αρχικά. Στους φίλους μου όλους στη Μύκονο. Έτσι, μπράβο, αυτό περίμενα. Σε όλους βέβαια στη Μύκονο, στο νησί. Και επίσης στο φίλο μου τον Γιάννη και συνέτερό μου, ο οποίος ατύχησε σήμερα γιατί είναι στην Αμερική. Ελπίζω την επόμενη φορά να είναι εδώ κοντά μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για ακόμη μια φορά. Λοιπόν, ακούσαμε τον Νίκο τον Σκλαβούνο και ευχαρίστησε όλο τον κόσμο και εμείς τον ευχαριστούμε. Και πάσα στον Πέτρο τον Μπούμπη για τη συνέχεια. Ατύχησε, αλλά ατυχηθούμε στην ατυχία του ο κύριος Παχιδάκης.